Κάτι που αγοράζεις από ένα ράφι, κάτι που διαλέγεις με βάση την τιμή ή την εμφάνιση. Αν όμως είναι μόνο αυτό, γιατί υπάρχει οπτικός οπτομέτρης? Γιατί υπάρχει επιστημονική ευθύνη? Γιατί υπάρχουν νόμοι που ρυθμίζουν τη διάθεση των οπτικών ειδών? Η απάντηση είναι απλή. Γιατί τα οπτικά είδη δεν είναι απλά εμπορεύματα, σχετίζονται με την όραση. Και όταν κάτι σχετίζεται με την όραση, χρειάζεται γνώση, ευθύνη και επαγγελματική καθοδήγηση. Ας πάρουμε ένα απλό παράδειγμα. Πάνω σε ένα ζευγάρι γυαλιά, στο βραχίωνά του μπορεί να γράφει UV400. Ποιος όμως μπορεί να εξηγήσει τι πραγματικά σημαίνει αυτή η ένδειξη? Ποιος μπορεί να ελέγξει αν το προϊόν που αγοράσατε ανταποκρίνεται στις προδιαγραφές που αναγράφει? Ποιος μπορεί να σας βοηθήσει να επιλέξετε τον κατάλληλο φακό για τις δικές σας ανάγκες? Γιατί άλλο είναι μία ένδειξη πάνω σε ένα προϊόν και άλλο η γνώση που χρειάζεται για να την αξιολογήσεις. Το ίδιο συμβαίνει και με τα γυαλιά οράσεως. Αν παραλάβετε ένα ζευγάρι γυαλιά και δεν βλέπετε όπως θα περιμένατε, δεν χρειάζεστε απλώς κάποιος να σας πει δοκιμάστε τα λίγο ακόμα. Χρειάζεστε έναν επαγγελματία να μπορεί να ελέγξει αν οι φακοί έχουν τοποθετηθεί σωστά, αν οι φακοί έχουν κατασκευαστεί σωστά και αν όλα λειτουργούν όπως πρέπει. Αυτός είναι ο ρόλος του οπτικού οπτομέτρη. Όχι απλώς να διαθέτει ένα προϊόν, αλλά να αξιολογεί, να καθοδηγεί και να αναλαμβάνει την ευθύνη της συμβουλής που δίνει. Γι' αυτό με προβληματίζουν οι εξελίξεις των τελευταίων ημερών. Γιατί βλέπω μία προσπάθεια να αντιμετωπιστούν τα οπτικά είδη σαν να είναι απλά προϊόντα λιανικής πώλησης. Σαν να αρκεί μία υπογραφή, σαν να αρκεί ένα όνομα σε ένα χαρτί, σαν να μπορεί η γνώση, η εμπειρία και η ευθύνη να αντικατασταθούν από μία τυπική διαδικασία. Όμως, η επιστημονική ευθύνη δεν είναι μία υπογραφή, είναι η παρουσία ενός επαγγελματία. Είναι ο άνθρωπος που βρίσκεται εκεί όταν έχετε μία απορία, όταν αντιμετωπίζετε ένα πρόβλημα, όταν χρειάζεστε καθοδήγηση. Και εδώ βρίσκεται η δική μου ανησυχία. Όχι στο ποιος θα πουλήσει ένα προϊόν, αλλά στο τι θα χάσει ο πολίτης όταν αρχίζουμε να αντιμετωπίζουμε τα οπτικά είδη σαν απλά εμπορεύματα. Γιατί κάθε φορά που υποβαθμίζεται ο ρόλος του εκπαιδευμένου επαγγελματία, υποβαθμίζεται και το επίπεδο προστασίας που λαμβάνει ο καταναλωτής. Λιγότερη καθοδήγηση, λιγότερος έλεγχος, λιγότερη αξιολόγηση, λιγότερη ευθύνη. Και όλα αυτά αφορούν τα μάτια μας. Ίσως να μην φανεί αμέσως, ίσως να μην γίνει αντιληπτό από τη μία μέρα στην άλλη, όμως κάθε φορά που η γνώση αντικαθίσταται από μία εμπορική διαδικασία, ο χαμένος στο τέλος δεν είναι ο οπτικός οπτομέτρης, είναι ο πολίτης. Και όταν μιλάμε για την όραση, αυτό είναι κάτι που προσωπικά δεν μπορώ να προσπεράσω αδιάφορα.